Στον όμορφο χώρο και τον μοναδικό χώρο, όχι μόνο όμορφος, αλλά και ουσιαστικά εκπληκτικός στην ιστορική του αξία, το Αρχαιολογικό Μουσείο της Πέλλας. Εκπληκτικός όμως και ο άνθρωπος που έχουμε μαζί μας σήμερα, ένας καθηγητής, ο κύριος Δαβέτας, τον γνωρίζετε οι περισσότεροι, σε αυτό το χώρο μία ιστορική αξία και μία σύγχρονη πνευματική αξία συνδυάζονται σε αυτή την κουβέντα που θα κάνουμε. Δεν θα ήθελα, κύριε καθηγητά, καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στην Πέλλα. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ για την φιλοξενία. Δεν μου αρέσει η λέξη συνέντευξη, μου αρέσει η λέξη κουβέντα. Συζήτηση, βέβαια. Είναι πιο όμορφο και νομίζω αυτό θα κάνουμε. Δεν είμαστε ούτε πολιτικά πρόσωπα, ούτε τίποτα. Άκουσα την παρουσίαση του βιβλίου σας που κάνετε στα Γιάννητσά. Ένα βιβλίο το οποίο δεν το συζητώ ότι αξίζει να το διαβάσει κάποιος. Επειδή είμαστε σε ένα πολιτιστικό χώρο και επειδή αναφερθήκατε στην τέχνη, θα πάμε από το αρχαίο στο σύγχρονο. Αυτό το πάντρεμα το οποίο παρουσιάσατε χθες με την εκπληκτική αυτή θέα και την ιστορική αξία που έχουμε γύρω μας. Θέλαμε να μας βάλετε λίγο σε αυτό το κομμάτι, στον πολιτισμό. Ναι, κοιτάξτε, το βιβλίο αυτό γράφτηκε καταρχήν, όπως είπα χθες και στην ομιλία μου, γράφτηκε για να μπορέσει να φέρει κοντά κάποιες έννοιες στον κόσμο, στα νέα παιδιά, κάποιες έννοιες οι οποίες είναι θεωρητικά δυσνόητες σε εισαγωγικά ή τις κάνουν να φαίνονται δυσνόητες, διότι υπάρχει ένας ελιτισμός γύρω από τον πολιτισμό και αυτός ο ελιτισμός έχει δημιουργήσει κάτι το απόμακρο ανάμεσα σε αυτούς που διευθύνουν τον πολιτισμό σε πολλαπλά επίπεδα και στον κόσμο ο οποίος συμμετέχει στον πολιτισμό. Είναι έννοιες απλές, βασισμένες στην ουσία των πραγμάτων του κόσμου, αλλά ο τρόπος που χειρίζονται πολλές φορές οι αρμόδιοι είναι λίγο, αν θέλουμε να το πω με απλά λόγια, απόμακρος, λίγο κλειστής διανοητικής ομάδας. Εγώ θέλησα λοιπόν να κάνω κάτι πιο απλό. Πήρα τις ίδιες έννοιες, αυτές που δεν έχουν έκπτωση επιστημονικά, αλλά που θα μπορούν να γίνουν κατανοητές και να προσελκύσουν τον κόσμο, να τον κάνουν να νιώθει ότι θα είναι μέτοχος του παιχνιδιού και όχι μαθητής στο θρανείο. Να νιώθει ότι συμμετέχει με την ίδια χαρά όπως αυτός ο οποίος αφηγείται κάτι. Έτσι πήρα τον όρο αισθητική, γιατί η αισθητική είναι κάτι το οποίο έχει τεράστια διάσταση σήμερα στη ζωή μας. Βλέπουμε γύρω μας να λέμε αυτό είναι αισθητικό, αυτό έχει αισθητική, αυτό δεν έχει αισθητική. Το βλέπουμε στην πολιτική, στην οικονομία, στον πολιτισμό, στις καθημερινές σχέσεις, το βλέπουμε παντού. Άρα η αισθητική είναι κάτι το οποίο αφορά τον άνθρωπο στην πολλαπλή του συμπεριφορά. Και ο πολιτισμός είναι αυτή η πολλαπλή συμπεριφορά. Δεν είναι μόνο ένα βιβλίο, δεν είναι μόνο το θέατρο, δεν είναι μόνο ο κινηματογράφος. Είναι μια πολλαπλότητα συμπεριφοράς η οποία καθορίζεται βέβαια από την καλλιέργεια μέσω του πολιτισμού, μέσω της τέχνης και το καθεξής των πραγμάτων. Άρα λοιπόν πήρα αυτή την πορεία και έτσι προσπάθησα να μιλήσω για την αισθητική μέσα από δύο επίπεδα. Το ένα επίπεδο ήταν το ιστορικό, δηλαδή πήρα την εικαστική πλευρά, την ιστορία της τέχνης που είμαι και αρμόδιος σε αυτό το θέμα, ως επιστημονικά ειδικευμένος και μίλησα για την ιστορία της σύγχρονης τέχνης. Αφού έκανα τη διάκριση, πρώτα απ' όλα, τι είναι η μοντέρνα τέχνη και τι είναι η σύγχρονη τέχνη. Και εδώ μπορούμε να το πούμε και απλά. Ακούμε γύρω μας τι είναι η μοντέρνα τέχνη. Το ακούει κάποιος απόμακρα. Ναι. Μοντέρνα τέχνη, τι θα πάω να πω. Ναι, τώρα. και όχι μόνο αυτό. Πολλοί λένε τι είναι αυτό το μοντέρνα τέχνη, κάτι το μυστήριο. Η λέξη μοντέρνο σημαίνει καινούριο, καινοτόμο. Είναι από τη λέξη mod, μόδα. Έχει να κάνει με το καινούριο. Άρα λοιπόν περιέχει μέσα το καινούριο. Αυτό όμως ιστορικά είναι πολύ συγκεκριμένο. Μιλάμε για το καινούριο γιατί κάποιος μπορεί να πει μα κάθε εποχή λοιπόν είναι μοντέρνα. Όχι, δεν είναι κάθε εποχή μοντέρνα. Λέμε μοντέρνα την εποχή η οποία είναι συνδεδεμένη με τη βιομηχανική περίοδο. Δηλαδή από τότε που μπήκαν οι βιομηχανίες, οι μηχανές. Αυτό δημιούργησε μια ταχύτητα, δημιούργησε μια επικοινωνία πιο γρήγορη των ανθρώπων. Γι' αυτό και η τέχνη τότε άρχισε να γίνεται πιο επικοινωνιακή, να γίνεται πιο γρήγορη, να γίνεται πιο παραγωγική, να γίνεται πιο πολεμική. Δηλαδή ότι το μοντέρνο ήρθε αναγκαία σε μια διαμάχη με το συντηρητικό που ήταν το πιο παλιό. Έτσι λοιπόν αυτό που ονομάζουμε μοντέρνο στηρίζεται στην έννοια της καινοτομίας, στην έννοια της avant-garde, δηλαδή της πρωτοπορίας,
με ακόμη πιο απλά λόγια, κάθε δημιουργός, κάθε καλλιτέχνης, αλλά και κάθε άνθρωπος, αυτός που θα κάνει ελιές, προσέξτε, ο οποίος θέλει να χρησιμοποιήσει μια καινοτόμα μέθοδο, είναι καλλιτέχνης. Καλλιτέχνης δεν είναι μόνο αυτός που ζωγραφίζει. Κάθε ένα είναι καλλιτέχνης. Everybody is an artist, να το πω αγγλικά, που το έλεγε και ο δάσκαλός μου, ο Γερμανός ο Μπόης. Έτσι, εκλαϊκεύουμε και τον όρο και την πραγματικότητα. Ναι, το εκλαϊκεύουμε γιατί θέλουμε να νιώθει ο κάθε άνθρωπος ότι είναι πολύτιμος και ότι μπορεί να έχει μια ευθύνη απέναντι σε αυτό που ονομάζουμε καινοτομία και δημιουργικότητα, και απ' την άλλη η τέχνη γίνεται πιο απλή και κατανοητή στον κόσμο και δεν είναι κάτι το αντικείμενο μόνο ενός κλειστού κύκλου των ειδικών. Γιατί τι πιο ωραίο πράγμα να πηγαίνει κάποιος σε ένα χώρο και να νιώθει ότι συμμετέχει και αυτός στη χαρά του έργου, από το να είναι μονίμως κάποιος που θα ακούει τους ειδικούς να μιλούν και να λέει εγώ δεν ξέρω τίποτα, δεν μιλάω κτλ. Είναι λάθος αυτή η αντίληψη. Εγώ τη μάχομαι αυτή την αντίληψη. Αρκεί αυτή η αντίληψη βέβαια να μην ρίξει κάτω την επιστημονική πρόοδο. Γιατί υπάρχει και μια εργασία που γίνεται για να καταλάβει κάποιος. Άρα λοιπόν αυτή είναι η μοντέρνα τέχνη. Ξαναεπαναλαμβάνω, αυτή η οποία στηρίζεται στην καινοτομία, δηλαδή στην αναζήτηση νέων τρόπων εργασίας και ταυτόχρονα σε αυτό που ονομάζουμε μια, αν θέλουμε, πρωτοποριακή στάση, ώστε συνεχώς να ανανεωνόμαστε και συνεχώς να πηγαίνουμε μπροστά. Κρατώ όλα αυτά τα οποία είπατε, να πάμε στο πιο ενδιαφέρον κομμάτι. Είναι η πραγματικότητα. Ούτε συνωμοσιολογικό είναι, ούτε τίποτα. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι μια πραγματικότητα. Η τέχνη μπαίνει στα εργαλεία της σύγχρονης τεχνολογίας και εδώ αυτή η ανάλυση που κάνατε στην παρουσίαση του βιβλίου νομίζω ότι είναι η σημαντικότερη, γιατί με αυτήν θα μεγαλώσουν τα παιδιά τα οποία είναι τώρα στις ηλικίες. Εμείς θα το ζήσουμε ως ένα βαθμό. Κοιτάξτε, είπαμε ότι από τη μοντέρνα στη σύγχρονη. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά της σύγχρονης τέχνης πολύ γρήγορα. Η σύγχρονη τέχνη αλλάζει το τοπίο. Βάζει μέσα την επικοινωνία και την αγορά. Αυτό το γεγονός ότι η επικοινωνία με οποιοδήποτε τρόπο και η αγορά είναι καθοριστικά στοιχεία, βοηθούν σε μια εποχή η οποία την ονομάζουμε ρομποτική. Δηλαδή, ζούμε στην εποχή της ρομποτικής. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πλέον ο άνθρωπος προσπαθεί να λύσει τα προβλήματά του μέσω των μηχανών. Οι μηχανές πάνε να αντικαταστήσουν οποιαδήποτε αδυναμία είχε πριν ο άνθρωπος. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα από τα εργαλεία αυτής της προσπάθειας του ανθρώπου για βελτίωση της ζωής του μέσω της τεχνικής. Είναι όμως βελτίωση. Εδώ είναι το ερώτημα. Χρήσιμο μεν, αλλά. Ναι, γιατί ναι μεν μπορεί να βοηθήσει στην ιατρική, μπορεί να βοηθήσει σε πολλά θέματα. Από εκεί και πέρα όμως, αν υποκαταστήσει την προσπάθεια του ανθρώπου να μάθει, να ερευνήσει και να προοδεύσει, τότε ο άνθρωπος είναι υποχείριο των μηχανών. Ένα μικρό παράδειγμα. Θέλω εγώ να γράψω ένα βιβλίο. Θέλω εγώ να δημιουργήσω μια αγροτική παραγωγή. Απευθύνομαι στην τεχνητή νοημοσύνη και μου γράφει το βιβλίο. Η τεχνητή νοημοσύνη μου λέει και μου δημιουργεί την αγροτική παραγωγή. Εγώ την επαφή με τη γη δεν την έχω πλέον. Άρα ο κίνδυνος είναι όχι στην τεχνητή νοημοσύνη, γιατί η τεχνητή νοημοσύνη είναι μια χαρά, όπως και κάθε έβριμα καινούριο της τεχνολογίας. Είναι στη χρήση που τις κάνουμε εμείς οι άνθρωποι. Και δυστυχώς πολλές φορές η τεχνητή νοημοσύνη είναι στην υπηρεσία της εξουσίας των ισχυρών, οικονομικά ισχυρών, των πολιτικά ισχυρών, αυτών οι οποίοι θέλουν να κυβερνήσουν με έναν τρόπο ο οποίος ενδεχομένως κάποιες φορές να γίνει και απολυταρχικός. Ενώ η τεχνητή νοημοσύνη θα πρέπει να είναι ένα εργαλείο το οποίο θα βοηθάει τους ανθρώπους στην καλυτέρευση της ζωής του. Άρα λοιπόν, θυμάμαι κάποτε τον Ουμπέρτο Έκο που μου είχε πει σε ένα συνέδριο, είμαστε μαζί ομιλητές και μου λέει Δημοσθένη, το πρόβλημα δεν είναι το ίντερνετ, το πρόβλημα δεν είναι η σύγχρονη τεχνολογία, το πρόβλημα είναι οι πληροφορίες που εμπεριέχει και το πρόβλημα είναι η χρήση που της γίνεται. Διότι εάν οι πληροφορίες που εμπεριέχει, τα δεδομένα δηλαδή, είναι ψεύτικα από την αρχή, τότε το μηχάνημα θα μας δώσει fake, ψεύτικο αποτέλεσμα. Άρα έχει να κάνει και πάλι με την ανθρώπινη σχέση. Όλοι αυτοί λοιπόν που μας λένε ότι η τεχνητή νοημοσύνη πάει να τελειώσει τον άνθρωπο, αυτά είναι δόλια. Γιατί εγώ πιστεύω ότι η τεχνητή νοημοσύνη κανονικά είναι συνοδοιπόρος του ανθρώπου. Έτσι πρέπει να το βλέπουμε και έτσι μόνο θα προχωρήσουμε.
Οπότε, για να κλείσουμε την κουβέντα μας, πού βλέπετε να πηγαίνει όλο αυτό, πού βλέπετε να πηγαίνει ο κόσμος γενικά στην ισορροπία της τέχνης με την τεχνολογία και την αγορά? Πιστεύω ουσιαστικά νομίζω ότι χαρακτηρίζει και θα χαρακτηρίζει και τις κοινωνίες πλέον. Βεβαίως. Θεωρώ ότι οι κοινωνίες οι οποίες είναι πλέον καθοδηγούνται μόνο από την τεχνητή νοημοσύνη, θα έχουμε κοινωνίες τεχνητής νοημοσύνης. Η τεχνητή νοημοσύνη θα παράγει κοινωνίες, για να το πω με έναν απλοϊκό τρόπο. Όμως θα υπάρχει πάντοτε μια πηγή αντίστασης. Η πηγή αντίστασης θα είναι αυτή που προέρχεται από το συλλογικό ασυνείδητο. Αυτό που ακόμη οι μηχανές, τουλάχιστον μέχρι τώρα, δεν μπορούν να φτάσουν. Και από το οποίο μπορεί να αναδυθεί παντοδύναμη, πηγαία, αλόβητη η τέχνη. Τι είναι η τέχνη? Η αγωνία του ανθρώπου, ο οποίος θέλει να ξεπεράσει τη φθορά του χρόνου, να αντιμετωπίσει και να κοιτάξει το θάνατο κατάματα και να πει σε οποιαδήποτε φθορά, ναι, είμαι ακόμη ζωντανός, δημιουργώ, ζω. Γι' αυτό ακριβώς και πιστεύω ότι μόνο εάν λάβει υπόψη της τον άνθρωπο, θα προχωρήσει η τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό όμως πρέπει να προσέξουμε την νεολαία. Τα νέα παιδιά. Διότι τα νέα παιδιά, εάν μάθουν να λειτουργούν μόνο μέσα από τα μηχανήματα και δεν έχουν άλλες παραστάσεις, κινδυνεύουν. Την ημέρα που το μηχάνημα αυτό σπάσει, την ημέρα που το μηχάνημα αυτό διαλυθεί και γκρεμιστεί σαν ένας ψεύτικος παράδεισος, σαν ένας ψεύτικος κόσμος, σαν ένας ψεύτικος καθρέφτης, τότε θα έχουμε ψυχολογικά και υπαρξιακά προβλήματα. Ας τα φροντίσουμε. Βρισκόμαστε, κύριε καθηγητά, μεταφερθήκαμε και μεταμορφωθήκαμε ταυτόχρονα και βρισκόμαστε σε ένα καθαρά τοπικό, παγκόσμιας εμβέλειας βεβαίως, σημείο όπως είναι η αρχαία αγορά της Πέλλας. Δεν ξέρω, η εικόνα μιλάει από μόνη της. Θα έλεγα το εξής. Καταρχήν υπάρχει μεγάλη συγκίνηση γιατί υπάρχει αυτό το σημείο στο οποίο ξέρουμε ότι εδώ γεννήθηκε ο Μέγας Αλέξανδρος. Απ' την άλλη θα μπορούσα να πω ότι αυτό το σημείο θα μπορούσε να γίνει μια ευρύτερη πολιτισμική παγκόσμια εστία, στην οποία να μπορούν να έρχεται πολλοί κόσμος και να γίνουν διάφορες εκδηλώσεις. Το γεγονός ότι εδώ πέρα απλά είναι η παλιά αγορά και ότι εδώ γεννήθηκε ο Μέγας Αλέξανδρος μπορεί να αφορά κάποιους ιστορικούς, αλλά το ενδιαφέρον θα ήταν να μπορούσε να αφορά και το σύγχρονο πολιτισμό. Δηλαδή να γίνονται σύγχρονες δράσεις οι οποίες να συνδέονται με τον πολιτισμό τον παλιό, τον ιστορικό και να φέρουν κόσμο οι οποίοι ταυτόχρονα να βλέπουν τις σύγχρονες δράσεις, είτε αυτές είναι εικαστικές, είτε αυτές είναι δράσεις βιβλίου, είτε αυτές είναι κινηματογραφικές, μουσικές, θεατρικές, χορευτικές. Έχουμε πάρα πολλές δράσεις στη σύγχρονη έκφραση της τέχνης και αυτές να συνδέονται με τη μνήμη την ιστορική, την οποία έχουμε δίπλα μας. Θα μπορούσαν, παράδειγμα, να γίνουν ακόμη και δράσεις μέσα εδώ, εάν η αρχαιολογία το επιτρέψει. Σκεφτείτε έναν διάσημο χορευτή να μπορεί να κάνει κάποιες κινήσεις μέσα σε αυτό το χώρο, ή κάποιον ποιητή να διαβάζει κάποια ποίηματα, πράγματα τα οποία έκανε στα Δελφικά μυστήρια ο Σικελιανός. Δηλαδή μπορούμε να κάνουμε μια σειρά από δράσεις. Πιστεύω ότι πάντοτε είναι θέμα πολιτικής βούλησης. Εάν υπάρξει πολιτική βούληση, αυτή η πολιτική βούληση θα μπορέσει να αλλάξει τα πράγματα. Από μόνη της η ιστορία αποτελεί ένα κεφάλαιο, θα πρέπει να γίνει διαχείριση του κεφαλαίου. Θεωρώ ότι υπάρχει δυνατότητα και μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο πλέον από εδώ και έπειτα και ευελπιστούμε κι εμείς στο να υπάρχει αυτή η συνεργασία αυτοδιοίκησης, επειδή μιλάμε και για το τοπικό, με την αρχαιολογία, καλή διάθεση να υπάρχει και κατανόηση όλο αυτό που λέτε της αξίας. Και καλή χρήση. Δηλαδή, παράδειγμα, όταν βλέπουμε διάφορα φιλμ τα οποία βγαίνουν για τον Μέγα Αλέξανδρο, όταν βλέπουμε διάφορα έτσι ανάλογα ντοκιμαντέρ και δεν αναφέρεται η Πέλλα, ή μάλλον δεν δίνεται η διάσταση, ακόμη και να αναφέρεται, δεν δίνεται η διάσταση που έπρεπε στην Πέλλα, τότε καταλαβαίνουμε ότι κάτι δεν γίνεται σωστά σε επίπεδο επικοινωνίας πολιτισμού. Θα πρέπει λοιπόν αυτό να αλλάξει. Ελπίζουμε να είστε το τυχερό μας σύγχρονο πέταλο για να εκμεταλλευτούμε την αρχαία μας κληρονομιά. Σας ευχαριστώ εγώ και με μεγάλη μου χαρά και μεγάλη διάθεση. Σας ευχαριστούμε και εμείς για την επίσκεψη και την κουβέντα που κάναμε. Ευχαριστώ.